ήσυχα, καθαρά. Κοιτάζω τον κόσμο και λέω: όλα τούτα που θωρώ, γλυκό, γεύομαι, ως φρένομαι και αγγίζω, είναι πλάσματα του νου μου. Ο ήλιος ανεβαίνει, κατεβαίνει μέσα στο κρανίο μου. Στο ένα μιλίκι μου ανατέλνει ο ήλιος, στο άλλο βασιλεύει ο ήλιος. Τα άστρα λάμπουν μέσα στο μυαλό μου, οι ιδέες, οι άνθρωποι και τα ζώα βοσκούν μέσα στο λιγόχρονο κεφάλι μου. Τραγούδια και κλάματα γιωμώνουν τα στρουφιχτά κοχύλια των αυτιών μου και τρικυμίζουν μια στιγμή τον αγέρα. Σβήνει το μυαλό μου και όλα, ουρανός και γης, αφανίζονται. Εγώ μονάχα υπάρχω, φωνάζει ο νους. Μέσα στα κατόγια μου, οι 5 μου ανηφάντρες δουλεύουν. Υφαίνουν και ξυφαίνουν τον καιρό και τον τόπο, τη χαρά και τη θλίψη, την ύλη και το πνεύμα. Όλα ρέουν τρογύρα μου σαν ποταμός, χορεύουν, στροβιλίζονται. Τα πρόσωπα κατρακυλούν σαν το νερό, το χάος μου γκρίζει. Μα εγώ, ο νους, με υπομονή, με αντρία, νυφάλιος μέσα στον ήλιο, ανηφορίζω. Για να μην τρεκλήσω και γκρεμιστώ, στερεώνω πάνω στον ήλιο σημάδια, ρίχνω γιοφύρια, ανοίγω δρόμους, οικοδομώ την άμυσο. Αργά, με αγώνα, σαλεύω ανάμεσα στα φαινόμενα που γεννώ, τα ξεχωρίζω βολικά και τα ζεύω στις βαριές πρακτικές μου ανάγκες. Βάνω τάξη στην αναρχία, δίνω πρόσωπο, το πρόσωπό μου, στο χάος.